Λοιπόν, η ιστορία έχει ως εξής. Πολύ κρύο για ψαροτούφεκο, το σκεφτόμαστε 3 και 4 φορές για να πάμε για βουτιά. Οπότε την έχω αράξει τζάκι, ζέστη, πιτζάμες και δεν συμμαζεύεται. Και αναπολώ το περσινό καλοκαίρι. Και επειδή έχω λίγο χρόνο, λέω κάτσε μήπως βρω κανένα βίντεο από αυτά που δεν έχω κοινοποιήσει να το φτιάξω. Λοιπόν, και ακούστε τι έχω βρει και τι έγινε πέρσι στην αρχή της σεζόν. Έχω πάει σε έναν τόπο που βουτάω στο λιμάνι και κολυμπάω μια αρκετά μεγάλη απόσταση ώστε να φτάσω στον τόπο στο σημείο που θα ψαρέψω. Έχω αλλάξει λάστιχα στο όπλο, καθότι καινούρια σεζόν, και λέω να κάνω μια ψευτοβολή εκεί στο λιμάνι, στο πουθενά, να δω πως ρίχνει το όπλο και να συνεχίσω το ψάρεμά μου. Και με το που βάζω το κεφάλι μου μέσα στο νερό, χωρίς καν να έχω ντυθεί και σωστά, δηλαδή βατραχοπέδιλα δεν είχα φορέσει, βλέπω στο βάθος μια σκιά να κινείται του ορίζοντα. Λοιπόν, και κάνω μια ενστικτώδης βολή χωρίς καλά να ξέρω σε τι πυροβολώ. Τραβάει το μουλινέ, μπλέκεται σε κάτι καραβόσκηνα κανιά 15 με 20 μέτρα μακριά και πάω να δω τι έχω πιάσει. Εν τω μεταξύ η βολή δεν είναι στο πλάνο, γιατί όπως καταλαβαίνετε η κάμερα απλά υπάρχει στο όπλο, γιατί δεν έχω φανταστεί ότι θα γίνει κάτι τέτοιο και δεν έχω ενεργοποιήσει την κάμερα. Λοιπόν, οπότε αυτό που θα δείτε είναι μετά τη βολή. Λοιπόν, θα τα πούμε πάλι την Άνοιξη. Τσαρούκλες. Αυτά είναι.